συγκινημένη είμαι. Φυσιολογικό στοιχητό. Ναι, ναι, ναι. Ήταν το καλύτερο δώρο που μπορούσατε να έχετε για αυτή τη χρονιά. Όλοι αυτό μου λένε. Ναι, ναι, σίγουρα. Νιώθω διαφορετικά. Λένε κιόλας ότι όταν γεννιέται ένα παιδί, η μαμά πεθαίνει από αγίου σε αυτός. Ουσιαστικά μπαίνει ένας καινούργιος ρόλος που μας ακολουθεί μια ζωή μετά. Είναι το πρώτο σας. Να είστε γεροί. Ευχαριστώ. Και μια ευχή στους ακροατές μας, στους τηλεθεατές μας. Καλή χρονιά, υγεία πάνω απ' όλα και αγάπη. Εδώ στην κλινική είδαμε ότι σας έφεραν και κάποιο δώρο. Ναι, ήμασταν τη χέρι μας, έφεραν εδώ μια κούνια. Ο κύριος Σαραντής την έχει φτιάξει. Είμαι Κωστικοπούλ Κατερίνα, είμαι μαιευτήρας γυναικολόγος. Ασκώ το επάγγελμά μου εδώ στοιχείο τα τελευταία 4 χρόνια. Ποδαρικό λοιπόν για το 2024. Χαίρομαι πάρα πολύ που είχα την ευκαιρία να βοηθήσω τη Μαρία να φέρει το πρώτο της παιδάκι στον κόσμο και μάλιστα μια τέτοια μέρα. Το πρώτο παιδί της κλινικής ελευθώ και το πρώτο παιδάκι του νησιού. Ένα τελειόμενο κοριτσάκι, το οποίο γεννήθηκε ξημερώματα της πρωτοχρονιάς, σε ώρα 4 η ώρα περίπου. 4 και 10. Έπειτα από έτσι έναν όμορφο, θα πω εγώ, δεν ξέρω, η μαμά τη λέει, φυσιολογικό το κετό, ο οποίος ξεκίνησε κοντά στα μεσάνυχτα. Πώς είναι για εσάς και το προσωπικό κυρίως να εργάζετε μια τέτοια νύχτα και το πρώτο πράγμα που συμβαίνει να είναι ο ερχομός ενός μωρού. Ποιο είναι το συνέστημα? Ανάμεικτα θα έλεγα ότι είναι τα συναισθήματα. Εντάξει, το προσωπικό, ιδίως το παραγιατρικό προσωπικό που έχει κυλιόμενο ωράριο, είναι πιο δύσκολα, είναι μακριά από τις οικογένειές τους, θα πρέπει να περάσουν μια τέτοια ξεχωριστή μέρα εδώ. Ωστόσο, νομίζω με καλή συνεργασία όλα πάνε καλά. Και με ένα τέτοιο ευχάριστο γεγονός. Και ένα τέτοιο χαρμόσυνο γεγονός το κάνει ακόμα πιο διαφορετικό. Καλά θρέματα στη Μαρία, στην οικογένεια. Έτσι ξεχωριστή να είναι από εδώ και στο εξής η ζωή τους. Καλότυχη να είναι, όπως και η αρχή του 2024 για εκείνους. Να ευχαριστήσω την Κλινική Ελευθώ και το προσωπικό για την άψογη συνεργασία. Το διευθυντή, τον κύριο Γερούδη Ιωάννη. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλή χρονιά, υγεία, αγάπη στο σπιτικό σας και πρόοδο. Κύριε Κωστοπογλου, ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχουμε είναι η υπογεννητικότητα. Τι σημαίνει για έναν μαιευτήρα γυναικολόγο το να βλέπει να έρχεται μια ζωή στον κόσμο και τι συμβουλή θα δίνετε στα νέα ζευγάρια που πολλές φορές αποφεύγουν να κάνουν παιδιά ή να κάνουν περισσότερα από ένα παιδιά? Είναι ένα μήνυμα ελπίδας, θα έλεγα, για την υπογεννητικότητα. Μακάρι να μπορούσαμε να αντιστρέψουμε αυτή τη δυσμενή πορεία που φαίνεται να διανύει η χώρα μας. Η ευχή μου είναι τα νέα ζευγάρια να επιδιώκουν να κάνουν οικογένεια και μάλιστα σε μικρότερη ηλικία που δεν έχουν ξεκινήσει ενδεχομένως κάποια προβλήματα υπογεννητικότητας. Είναι όμορφη οικογένεια, είναι όμορφη η ζωή μας γύρω από παιδικές φωνές. Εγώ έχω τη χαρά να έχω 3. Και βέβαια η επιστήμη έχει αναπτυχθεί πολύ και βοηθάει, έτσι. Έχουμε ξεπεράσει πολλά προβλήματα του παρελθόντος. Εννοείται, ναι, ναι. Μπορούμε να διαγνώσουμε έγκαιρα προβλήματα, να αντιμετωπίσουμε έτσι ώστε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα.